Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Αύριο λοιπόν, στις 13 Δεκάτου του 2023, έχουμε νέα σελήνη στο ζώδιο του Τοξότη. Ξεκινάμε αλλαγές, αναλαμβάνουμε δράση για να πετύχουμε τα όνειρα και τους στόχους μας. Επηρεάζονται όλα τα ζώδια, αλλά κυρίως δίδυμοι, παρθένοι, τοξότες ηχθείες, του Δευτέρου και του Τρίτου Δεκαημέρου, όπου και θα βιώσουν και τις μεγαλύτερες αλλαγές. Τι εννοώ με αυτό? Εκμεταλλευτείτε ευκαιρίες και συναναστραφείτε με άτομα τα οποία θα μπορέσουν στην πορεία να σας βοηθήσουν σε κάποια σχέδια ή στην εξέλιξή σας. Σε κάποιους άλλους, με αυτή τη νέα σελήνη, μπορεί να ξυπνήσουν πάθη τα οποία πιθανόν και να τα είχατε ξεχάσει. Για τα ζώδια, Κρυός, Καρκίνος, Ζυγός και Αιγόκερος. Θα υπάρξουν κάποιες δυσκολίες, τις οποίες καλείστε να αντιμετωπίσετε και καλό θα είναι να είστε λίγο προετοιμασμένοι για τυχόν απογοητεύσεις. Ναι. Σίγουρα λοιπόν βιώνετε κάποιες σημαντικές αλλαγές στη ζωή σας, που ούτως ή άλλως έπρεπε να γίνουν για να μπορέσετε να προχωρήσετε παρακάτω. Για τα ζώδια. Ταύρος, Λέων, Σκορπιός και Υδροχόος. Εσείς λοιπόν, φίλοι μου, θα πρέπει να περιμένετε θετικές αλλαγές στη ζωή σας και πολλές ευχάριστες ευκαιρίες, τις οποίες θα πρέπει να αξιοποιήσετε και να δουλέψετε σκληρά για να μπορέσετε να πετύχετε. Γενικά αυτή η νέα σελήνη θα έχει πολύ έντονο το στοιχείο της δράσης, της αντίδρασης και της ενέργειας. Μιας ενέργειας όμως που θα πρέπει να μπορέσουμε να χαλιναγωγήσουμε για να μην έχουμε καταστροφικά αποτελέσματα. Μεγάλη προσοχή σε καυγάδες, συγκρούσεις και ατυχήματα παντός είδους και ειδικά σε οτιδήποτε έχει να κάνει με το κομμάτι των μετακινήσεων. Μεγάλη προσοχή, είναι και γιορτές τώρα, δεν χρειάζεται να τα λέμε και να τα ξαναλέμε, γινόμαστε γραφικοί και κουραστικοί και δεν θέλει. Λοιπόν, αύριο στις 13 του μήνα γίνεται ανάδρομος και ο Ερμής στο ζώδιο του Αιγόκερου, όπου και θα ορθοδρομήσει στις 2 Φεβρουαρίου του 2024 και θα ορθοδρομήσει στο ζώδιο του Τοξότη. Φυσικά τώρα επηρεάζεται οτιδήποτε έχει να κάνει με θέματα επικοινωνίας και λήψης αποφάσεων. Γι' αυτό και προετοιμαστείτε για καθυστερήσεις, αναβολές, για προβλήματα σε ηλεκτρικές συσκευές, προβλήματα σε εμπορικές συναλλαγές, προβλήματα στις μετακινήσεις, προβλήματα σε θέματα εκπαίδευσης, σε δίκτυα κινητής, σταθερής τηλεφωνίας, οτιδήποτε ψηφιακό μέσο. Καλό θα είναι οποιοδήποτε μήνυμα θελήσουμε να στείλουμε ή να εκφέρουμε κάτι, να το φιλτράρουμε και να το ξαναφιλτράρουμε για να μην παρεξηγηθούμε και λάβουμε άλλο αποτέλεσμα από αυτό που επιθυμούμε. Εύχομαι σε όλους καλή συνέχεια με υγεία, καλές γιορτές και μεγάλη προσοχή στο τιμόνι και στα ατυχήματα γενικά. Καλή συνέχεια.